Όταν λέμε ότι γίνανε 130 γάμοι θρησκευτικοί, το πρώτο ερώτημα που εμένα μου βγαίνει τώρα είναι πόσοι από αυτούς τους θρησκευτικούς γάμους, αν μου επιτρέπει μια νεολογία, ένας νεολογισμός, είναι όντως χριστιανικοί γάμοι. Το μυστήριο δεν ενεργεί ερήμην των ανθρώπων που συμμετέχουν. Η χάρις του Θεού έρχεται να ευλογήσει τον κοινό τους αγώνα, την προσπάθειά τους, αλλά κατά πόσον οι ίδιοι είναι δεκτικοί της χάρη τους. Δηλαδή πάνε στην εκκλησία όλοι με μια συνείδηση ότι πάμε να πορευτούμε ο άντρας σε γυναίκα και ο Χριστός μαζί, ή πάνε απλά επειδή είναι όμορφα στην εκκλησία, λένε πιο πολλά λόγια, τα λόγια του παπά, ο ψάλ, οι μπομπονιέρες, τον ηφικό, ξέρω εγώ, το ρύζι όταν πέφτει και αν πέφτει, και πάνε ανεπίγνωστα, χωρίς αίσθηση του αγώνα. Δηλαδή θα με ενδιαφέρει να δω πόσοι από τους πραγματικούς χριστιανούς που παντρεύονται οδηγούνται στο διαζύγιο. Εκεί θα ήταν άλλα τα στατιστικά σίγουρα. Επειδή δεν έχουμε επίγνωση, δεν έχουμε και κατήχηση αν θέλεις. Τι είναι το μυστήριο του γάμου. Γι' αυτό και οδηγούμαστε σε πάρα πολλά διαζύγια. Μου είχε κάνει εντύπωση, παλιότερα ειδικά που είχα πολλούς γάμους, ήμουν στο Λουμπαρδιάρι πάνω στον Άγιο Δημήτριο. Έρχονταν οι άνθρωποι, λέγαμε δύο κουβεντούλες καμιά φορά εκεί στη διαδικασία των εγγράφων, της αδείας γάμου και αυτά. Υπήρξαν περιπτώσεις που λέγοντας πολύ απλά πράγματα. Ότι να είστε ενωμένοι, να είστε αγαπημένοι. Είχα πει, θυμάμαι, σε έναν υποψήφιο εκεί γαμπρό, του λέω θα μου κάνεις μια χάρη. Δεν θα αφήσεις ούτε μία μέρα χωρίς να φλερτάρεις τη γυναίκα σου και μετά το γάμο. Να μην ξεχάσεις να της λες αγαπώ. Και βλέπω την κοπέλα και την πιάνουν τα δάκρυα. Μετά κάθισε, μου λέει θέλω να σας μιλήσω. Λέει είμαστε 7 χρόνια μαζί και ήδη έχει σταματήσει να μου λέει σ' αγαπώ. Δεν με διεκδικεί, δεν με φλερτάρει. Ξέρετε τι της είπα. Γιατί παντρεύεσαι. Γιατί παντρεύεσαι, απλά επειδή είναι έτσι τα έφερε κατάρα. Είμαστε μαζί να πάμε να συνεχίσουμε τη δυστυχία μας. Δυστυχώς πολλοί άνθρωποι δεν ξέρουν που πάνε. Όταν τους έλεγες ότι πρέπει να είστε ενωμένοι, να ακούτε τους τρίτους, τους γονείς, τους μπατζανάκηδες, τους κουμπάρους, αυτά όλους, αλλά στο τέλος εσείς τα αποφασίζετε, άλλα δάκρυα εκεί πέρα. Άλλα νεύρα από το γαμπρό καμιά φορά. Μα μου λέει ότι λέει η μάνα της λέει. Έρθει και μου έχει γίνει φερέφωνο της μαμάς. Όταν αυτά τα βλέπουν από πριν, δεν έχουν μια κατήχηση, δεν έχουν μια στοιχειώδη πληροφόρηση. Ή τους λέγαμε καμιά φορά, απλά κουβέντες, δεν είναι βαριές θεολογίες αυτές. Μην πεις πικρή κουβέντα. Η κουβέντα μένει, πληγώνει τον άλλο. Πήγε ο ευλογημένος, του έκανε 2-3 παιδιά η γυναίκα και μετά της λέει έχεις κάνει ψωμάκια. Σε μια γυναίκα, ξέρετε, που τις μεγαλώνουν όλες σαν να είναι η Μπάρμπι, η Μπιμπιμπό, ξέρω εγώ, μοντέλα. Της λέει ότι έχει κάνει ψωμάκια, έπεσε στη μαύρη κατάθλιψη, δεν με αγαπάει πια, δεν με θέλει πια, ποιος ξέρει πια κοιτάζει και έτσι αρχίζουν και μπαίνουν σκουλικάκια μέσα. Μπαίνουν ζυζάνια και δηλητηριάζει το γάμο, σαν δεν υπάρχει και μια μυστηριακή ζωή. Δεν υπάρχει εξομολόγηση, δεν υπάρχει θεία κοινωνία, δεν υπάρχει προσευχή, δεν υπάρχει προσπάθεια ο ένας να ταπεινωθεί μπροστά στον άλλον, να ζητήσει συγγνώμη, να συγχωρέσει εύκολα και να προχωρήσουν παρακάτω, πώς θα σταθεί ο γάμος. Εγώ θα σας πω μια δική μου στατιστική, ανεπιβεβαίωτη, αλλά κρατήστε το έτσι σαν μια πληροφορία. Θεωρώ ότι και από τα χριστιανικά ζευγάρια, στα 10, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι αν τα 2 περπατάνε σωστά. Γιατί ακόμη και εμείς που είμαστε μέσα στην εκκλησία δεν το βλέπουμε σαν ένα άθλημα που έχει σταυρό και Ανάσταση, το γάμο. Δεν το βλέπουμε ως έναν δρόμο σωτηρίας. Το βλέπουμε ως έναν δρόμο προσωπικής καταξίωσης. Εγώ το παλικάρι που σπούδασα, που έκανα εκείνο τ' άλλο, να πάρω και μια γυναίκα, να κάνω και παιδιά, να βγάλω το όνομα του μπαμπά, της μαμάς, ξέρω εγώ, άντε και της πεθεράς του πεθερού και τελειώσαμε. Είμαι και χριστιανός, χριστιανική οικογένεια. Αν το βλέπουμε έτσι, ακυρώνουμε εμείς οι ίδιοι αυτή την ταυτότητα. Όταν λέει ο πατήρ Εμιλιανός της Σιμωνόπετρας, ο μακαριστός, ο γέροντας,
ότι ο έγγαμος θα κριθεί από το κατά πόσον ανάπαυσε το σύζυγο ή τη σύζυγο αντίστοιχα. Και εμείς δεν το καταλαβαίνουμε αυτό και κοιτάζουμε να είμαστε εμείς αναπαυμένοι, ο καθένας στη μόνωσή του, στο εγώ του. Οπότε τι γάμος θα σταθεί? Ποια είναι Χριστός συζυγία, ποια άρμωσης παρακυρίου του αντρός και της γυναικός, όλα αυτά πάνε στο βρόντο. Σαν να μην τα ακούσαμε ποτέ.